Καλησπέρα, αγαπημένοι τηλεθεατές. Βρισκόμαστε μαζί σας, η πιο όμορφη, η πιο νεανική παρέα της τηλεόρασης εδώ στο Βεργίνα TV κάθε μέρα στις 4. Είναι μαζί σας. Θα συστηθούμε λίγο, παιδιά. Και λίγα λες, και λίγα λες. Καταρχάς, λίγο θα παρακαλέσω τον Γιώργο. Εξαιρετικά. Καινούριο σκηνικό, ένα χειροκρότημα για την επιλογή. Χειροκρότημα για την εκπομπάρα, Αστίνα. Καινούριο σκηνικό, νεανικό, πανέμορφο. Έτσι ανεβάζει τη διάθεση του σκηνικό αυτό, Ναι, μπλε, έτσι πιο νεανικά χρώματα, πιο. Είναι πολύ ανεβαστικά χρώματα. Είμαστε πολύ μπροστά σε όλα. Ο καναπές του Spider-Man είναι αυτός. Spider-Man, έτσι, τρομερό. Εμείς έχουμε ντυθεί και μπλε. Είμαστε ένα να πέσουμε μέσα στη θάλασσα και να μας πούμε. Εγώ φορώ άσπρο, είμαι μαζί με τον Chris σήμερα. Α, και εσύ φοράς άσπρο. Δες, έχω πάρει λίγο από όλους. Μπλε με το παντελόνι της Αλεξάνδρας, άσπρο. Έτσι. Να συστήσουμε τον κύριο Νίκο Ζήσου, Fit, DJ Νίκο Ζήσου, Μαρία Κατικαρίδου, δεις μας τι και τα πάντα όλα. Γεια σου, Νικολάκη, πώς είσαι? Καλά. Μετά από ένα... Αυτό το καλά πρέπει να το πω εγώ γιατί ήρθα κατευθείαν από μάθημα, αλλά τέλος πάντων. Μετά από ένα δυναμικό έγραφες αγαπημένη Κική. Ορίστε. Έγραφες αγαπημένη Κική. Έγραφα πριν από μισή ώρα ακριβώς, θα το δείξει λίγο η κάμερα πριν από μισή ώρα και έχω έρθει εδώ πέρα να κάνω. Η δήλωση της πριν έρθει όταν έφτασε εδώ στο στούντιο είναι το μάθημα το. Το πέρασε, εννοείται με 10. Μπράβο, Κική Αμαμίδου! Γιατί πάνω απ' όλα είσαι φοιτητάρα. Έτσι, άμα δεν το περάσω, το μάθημα με 10 ποιος θα το περάσει, σας παρακαλώ. Ηλία, τι κάνεις? Καλά. Καλά. Τα κλασικά. Η μαμά καλά είναι? Μαγειρεύει ακόμα. Φαγητό. Όχι. Σήμερα δεν. Σήμερα δεν θα πάτε, μην Πώς είναι η μητέρα σου, Ηλία? Ειρήνη. Γεια σας κυρία Ειρήνη, φιλάκια πολλά. Ελπίζουμε να βλέπετε το γιο σας, να τον καμαρώνετε. Μαζί μας επίσης η τρομερή ενδυματολόγος η οποία μας δίνει στην εκπομπή New View, Αλεξάνδρα Κάφκα. Γεια σας Αλεξάνδρα. Καλησπέρα. Χαίρομαι που είμαι πάλι στην παρέα σας, την καλοκαιρινή. Εμείς είναι ότι χαιρόμαστε που είσαι μαζί μας, που σας ανεβάζει τη διάθεση. Και εσείς μου την ανεβάζετε και την προηγούμενη φορά από την εκπομπή που κάναμε έφυγαμε στην τρελή χαρά. Πολύ θετική ενέργεια, πολύ ωραίο κλίμα. Καταρχάς να δείξουμε λίγο την Αλεξάνδρα, να δείξουμε το look που έχει σήμερα. Αυτό το extreme έτσι. Αυτά τα ηλεκτρή είναι πολύ στη μόδα φέτος, πρέπει να το πούμε αυτό. Και γενικά οι ώμοι έξω. Πας με τον καναπέ, γάντι. Ναι, είμαι. Ένα με τον καναπέ. Δηλαδή από πάνω μέχρι κάτω. Μαλλί, βάψιμο, ρούχα, νύχια, ρολόγια, τα πάντα όλα ένα μοντελάκι. Γιατί έχουμε να πούμε ότι σήμερα η Αλεξάνδρα στις 7 η ώρα, πού θα είναι? Θα είμαστε στα Εγγένεια, στο Κέντρο Ιστορίας Θεσσαλονίκης. Κάνουμε μια έκθεση φωτογραφίες που αφορά τους Ρωμά με το περιοδικό City Portal. Και ουσιαστικά σας περιμένουμε όλους εκεί. Θα έχουμε μια ωραία γιορτή, θα έχουμε ωραία happening. Και φυσικά θα είμαστε όλοι εκεί πέρα. πέρα. Πολύ αγάπη, σήμερα σε 7. Όλοι εκεί θα είμαστε. Θα προσπαθήσουμε δηλαδή. Και εγώ. Να πω επίσης ότι τα έπιπλά μας είναι Κόχεν, αν δεν κάνω λάθος, Γιώργο Κόχεν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε την τον κύριο Πασπατζή, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ την είδα, πέρασα έξω από την Κόχεν προχτές. Χαιρέτησες, τους είπες κύριε Πασπατζή, ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας δώσετε τα έπιπλα. Αυτό ακριβώς. Το είπα εξ αποστάσεως, το έλεγα μόνος μου. Φιλάκια στον αέρα. Φιλάκια, ευχαριστούμε. Κοιτούσα τη μεγάλη αφίσα που έχουν απ' έξω και λέγει Κόχεν και έλεγα μα τι Κόχεν. I love Κόχεν. Μα πόσο Κόχεν. Μα τι Κόχεν και να συστήσουμε τελευταίος, αλλά όχι ο χειρότερος κύριος Χρήστος Δουλειάς. Παιδιά, εμένα κανένα δεν με χειροκροτάει. Τελευταίος ο καλύτερος. Στα αγγλικά είναι last but not least. Last but not least. Άρα εγώ έκανα ακριβώς. Πρώτος στην καρδιά σας. Είμαι. Αυτό. Ένα χειροκρότημα όμως δεν το πήρα. Γιατί εμένα μου αρέσει πολύ το χειροκρότημα, παιδιά. Το έχουμε καταλάβει αυτό. Chris και στο New View εκεί πέρα έχουμε πονέσει τα χέρια μας. Το αγαπώ το χειροκρότημα. Το αγαπώ πάρα πολύ. Φαντάσου να δουλεύεις σε μπουζούκια. Να ήταν τραγουδιστής. Χαμός, κάθε λεπτό πάλι και χειροκροτήσαμε. Πάμε! Δώστο, σπάστο. Μήπως πρέπει να γίνω αυτό στις εκπομπές που είναι που κάνει για να χειροκροτήσετε όλοι. Ανεματέρ, πώς λέγεται. Δηλαδή πήγαινε ας πούμε, σε κάποιο show του Αντένα και ξεκινούσε από τις διαφημίσεις και σου έλεγε όλος χειροκροτήστε. Αυτό είναι floor manager. Να γίνω floor manager. Είναι floor manager. Πες το. Και ανεματέρ. Πες το λίγο με πιθουρά. Floor manager. Oh my god. Εδώ η εκπομπή έχει ξεφύγει. Μα τι πράγματα είναι αυτά. Με τι θέλετε να ξεκινήσουμε? Κάτι αναβαστικό. Τι θέματα έχεις εσύ, Νικολάκη? Νικολή. Είναι ο Νικολής και ο Χριστολής, έτσι τους έχω ονομάσει. Στην άλλη εκπομπή είναι αυτά. Δεν πειράζει, τα κρατάμε τα καλλιτεχνικά. Γιατί είμαστε διαφορετικοί άνθρωποι και δεν το ξέρω. Ο Ηλίας πώς να το πούμε? Ηλιολή. Κινέζικο μου ακούγεται λίγο. Εμένα μου θυμίζει μια μάρκα. Didi, από το Didi. Όχι. Didi. Πάει στην άλλη μεριά αυτό, άστο. Μια τρίλα να το βγάλουμε. Που έλεγε ο Φατσέστο με πουν και Didi που έλεγε στον Τάρας. Καλά, τον Ντιντάρας. Όχι, τον Didi στην Αμερική δεν ξέρω τον τραγουδιστή. Το BDD, ναι. BDD. Συγκόψε έχει διαφορές. Παιδιά, τι γλώσσες μιλάμε εδώ, Χον Μιτσίν. Θες να σου πούμε BDD? Ναι. Όχι, το βρήκα. Il Didi θα το πούμε. Il Didi.
Πολύ New York όνομα είναι αυτό. Μ' αρέσουν οι ονομασίες. Είναι swag. Εσύ είσαι ο Κίκο Ναβάρος, είπαμε. Ναι, εγώ είμαι Κίκο Κίκο Ναβάρο. Ναβάρο, ναι. Το τραγούδι. Ποιος άλλος με λέει έτσι Κίκο Ναβάρο? Όλο το Α, το αφεντικό μου το Χρυσόψαρο. Κίκο Ναβάρο με φωνάζει συνέχεια. Αφεντικό από το Χρυσόψαρο. Φυλάκια στο Είναι Στέλιο μπροστά. και σε όλα τα παιδιά εκεί πέρα μου λείπετε ήδη που έχω σταματήσει. Ναι, για πες. Και πότε θα ξαναξεκινήσει το Χρυσόψαρο? Δεν έχει κλείσει, εγώ σταμάτησα το Ξέρω, Χρυσόψαρο. πότε θα ξαναξεκινήσει. ξέρω, Για μας δεν έχει ζωή το σταμάτησα. Χρυσόψαρο προς εσένα. Λείπει από τη γυάλα. Σταμάτησε λόγω εξεταστικής. Τελειώνω 27, το μαγαζί θα έχει κλείσει 20-27, οπότε δύσκολα. Να πούμε βέβαια ότι Next σύντομα. year. Να πω εγώ κάτι άσχετο. Είπαμε ότι σύντομα θα είμαστε στις άλλες και στις παραλιές. Θα είμαστε σε πισίνες, Και σε παιδιά. παραλίες. Θα προχωρήσουμε Θα σας επιτέλους. ταξιδέψουμε αλλού, θα σας πάμε παραπέρα. Καλαμαριά, εκεί χαμός αού, θα έρθουν όλοι οι καλαμαριώτες που πούνε πω παιδιά είμαστε θαυμαστές Αού, αού. Δεν θα τους τα δίνουμε εμείς τα αυτόγραφα, χαμός Σε σας λέω. παραλιές, πισινιές, τα πάντα. Παραλίες, πισινιές. Αυτά. Θέλω να Έξω. πάρουμε Μαύρισμα. μαγιό. Πρέπει να Αλεξάνδρα, να μαυρίσουμε πάμε να εκεί. πάρουμε μαγιό. Παιδιά, πραγματικά και πρέπει να πάρουμε μαγιό τα οποία θα αναδεικνύουν το μαύρισμα που σίγουρα θα κάνουμε. Αυτό. είναι Πάμε μαζί σημαντικό. να με βοηθήσει με την Που επιλογή. σίγουρα ξέρεις. δεν έχουμε Ναι, κάνει δεν το ήδη. συζητάω. Η Κική βλέπεις είναι. Σε ποιο θέμα είμαστε, Νικό? Αυτό θα έλεγα. Τι με Σε ποιο τσίλα. θέμα είμαστε? Μαύρη. Μαύρη ζωή μου, μαύρη. Βασικά να ξεκινήσουμε λίγο με τη γυναίκα της παρέας, την εκθεποντική σήμερα, να της δώσουμε τον πρώτο λόγο. Να μας πει τι μας έχει ετοιμάσει. Ναι, βεβαίως. Όχι, βασικά ξέρω, δεν ψήνω. Αστείο. Μόνο εγώ το είπα το βεβαίως. Όχι, όχι. Όλοι Εγώ άλλοι θέλω, δεν γιατί ξέρω, μου το ανέφερε πριν λίγο ζόρι. την αρχή και είμαι πάρα πολύ αυτό να μάθω τι θα μας πει. Ουσιαστικά σήμερα θα μιλήσουμε για τρεις διαφορετικές μόδες που και οι τρεις έχουν να κάνουν με την... Αλεξάνδρα, sorry, έχουμε φωτογραφίες να δείξουμε. Έχουμε. Ναι, βεβαίως. έχουμε τις φωτογραφίες. Έχουμε φωτογραφίες. Αυτό Ακριβώς. ακριβώς που βλέπουμε με τη δεκαετία των 20s. Ουσιαστικά επιστρέφει δυναμικά αυτή η δεκαετία. Τη βλέπουμε δηλαδή σε αρκετά trends, σε αρκετές τάσεις. Και σε ταινία επιστρέψε αυτό, νομίζω, με τον Αυτό Λεωνάρντο Ντικάπριο. ακριβώς. Από την ταινία αυτή λοιπόν εμπνεόμαστε και θέλουμε να υπογραμμίσουμε Ωραία. τις τάσεις που υπάρχουν. Πώς φάνηκε η ταινία, Ηλία? Δεν την έχω δει, μόνο το τρέλερ είδα, αλλά τρέλερ. εντάξει, φαίνεται πολύ καλή ταινία. Ποια ταινία είναι, Ποια παιδιά? ταινία είναι? Η Gatsby λέγεται. Με Υπέροχη Ντικάπριο. Gatsby. Παίζει κανένας γνωστός ηθοποιός? Λεωνάρντο τίποτα? Παίζει ο Ντικάπριο. Λεωνάρντο Ντικάπριο, ναι. Και Ποιο? είναι από την εταιρεία Brook Brothers. Πιο πολύ γνωστός ηθοποιός δεν μπορείς να βρεις μάλλον. Ναι, δεν ήξερα εγώ την υπάρχει ταινία πιο προσωπικά. γνωστό. Ούτε εγώ την έχω ακουστά η αλήθεια. Εγώ που το είδα το τρέιλερ δεν μου φάνηκε τίποτα. Ουσιώδης Όχι, είναι πάντα. ωραίο, είναι Είναι ωραία, έχει ψαγμένη πάρει ταινία. ήδη και κάποια βραβεία, έχει προταθεί για βραβεία ήδη. ήδη. Ναι. Ωραία, μπράβο. Σε πάμε αυτή την στην, ταινία τα κοστούμια τα έχει αναλάβει, τα έχει Αλεξάνδρα επιμερηθεί Καυκά. ο Λεό. Αλεξάνδρα Καυκά. Ο μεγάλος Λεό, όχι. Θα θέλαμε να πούμε το εξής όσον αφορά αυτές τις τάσεις. Βλέπουμε ρομαντικές, αριστοκρατικές ιδιότητες σε όλα τα ρούχα, σε όλα τα mix and match στυλ τα οποία πραγματοποιούνται και σε αυτήν την ταινία. Ουσιαστικά έχουμε σχέδια που εστιάζουν στους γλουτούς, έχουμε φούστες που είναι πιο κοντές λίγο πάνω από το γόνατο, ρηχτά υφάσματα, παστέλ αποχρώσεις, ντραπέντε κολτέ. Παστέλ είναι το χρώμα του παστελιού. Ναι. Το λίγο πιο- παστέλ Έχει και είναι μέλι πάνω. αυτό το οποίο είναι παλ, ουσιαστικά παλ, γίνεται παλ. Αλεξάνδρα, αυτή η επιστροφή έχει γίνει και στα αντρικά ρούχα ή μόνο στα γυναικεία? Όχι, έχει γίνει μόνο στα γυναικεία και μάλιστα όχι μόνο στις εμφανίσεις, στα ρούχα, αλλά έχει γίνει και στα κτενίσματα, έχει γίνει και στα παπούτσια. Ας πούμε, παράδειγμα, Εδώ τα αυτό που γατζάκια. βλέπουμε τώρα. Ουσιαστικά εδώ βλέπουμε Τα μαλλιά. τις στέκες, οι οποίες είναι πλέον πάρα πολύ στη μόδα. Μου αρέσει. Και αυτό ήδη είναι κάτι που αποπνέει από το 20s. Και ήρθε το καρέ, από ό,τι ξέρω. Ναι, συγκεκριμένα όσον αφορά αυτό που βλέπουμε είναι ολόκληρες σειρές κοσμημάτων, οι οποίες φοριούνται και στο κεφάλι πλέον. Μπράβο. Το λαιμό, τα δάχτυλα, ειδικά οι γεμάτες κρίσταλα κορδέλες και στέκες για τα μαλλιά είναι φέτος must. Να πάμε να πάρουμε δηλαδή. Ναι, παιδιά, Αυτά είναι- ήδη. Αυτά μπορούμε να τα βρούμε. ναι. Πάνω Δεν μου πάρω πεις κι πάνω εγώ. από 150 ευρώ, ας Σε πούμε. και- προσθέσεις. Όχι, τιμές. έχει Μπορώ και να- με απλά κοσμήματα επάνω σε κορδέλες που μπορούν να είναι πέρλες οι οποίες δεν είναι αληθινές, είναι τα φομπίζου τα λεγόμενα, αλλά πάλι μπορούμε να επιτύχουμε αυτό το εκπληκτικό αποτέλεσμα. Τώρα που το ωραίο ότι βλέπουμε. και με λίγα λεφτά να μπορείς να αισθάνεσαι το ίδιο όμορφη με μια άλλη που μπορεί να έχεις βαρόφσκι στο κεφάλι της, ας πούμε. Παιδιά, ναι, μπορούμε. Αυτό. Η μόδα πλέον μας επιτρέπει να πάρουμε πράγματα τα οποία δεν έχουν πολύ μεγάλη αξία, αλλά συνδυαζόμενα σωστά επάνω μας βγάζουν ένα εκπληκτικό αποτέλεσμα. Αυτό είναι το Συμφωνώ σημαντικό. πάρα πολύ, Αλεξάνδρα.
Αυτά εγώ ήθελα να σας πω για τα 20s, ναι. Και ένα τελευταίο που ήθελα να σας αναφέρω είναι τα παπούτσια, τα οποία βλέπουμε και η Κάρι Μπράτσο να τα φορά. Βέβαια δεν την έχουμε δώσει εδώ. Τελευταία, η Κάρι Μπράτσο έκανε μια εμφάνιση με παπούτσι, με γατζάκι. Κάρι Μπράτσο. Η πρωταγωνίστρια. Την αγαπώ. Ναι, και αυτή αγαπά πολύ 20s φέτος. Δηλαδή την είδαμε με ειδικές, ας πούμε, ψιλοτάκουνες μπαλαρίνες που σχηματίζουν μπροστά ένα γατζάκι ταβ. Αυτό είναι ουσιαστικά εμπνεόμενο από εκείνη την περίοδο. Και είναι πάρα πολύ ωραίο και πολύ ρομαντικό. Να σου πω κάτι, είδες την εμφάνισή της στις Κάνες? Ναι, την είδα. Αυτό το τέτοιο που φορούσε στο κεφάλι που ήταν σαν κοκόρι, τι ήταν αυτό? Καπέλο. Δεν ήταν καπέλο. Ήταν πραγματικά λες και ήταν πούπουλα και ήταν λες και ήταν κοκόρι, παιδιά, έτσι. Και έπιανε όλο αυτό το. Και το μαλλί Τόσο ψηλό. Πάνω στο μαλλί σας στέκα, αλλά ήταν έτσι. Είναι ειδική κατασκευή και εκεί μου και είναι άποψη, όπως σου είπε. Δηλαδή το πρώτο σχόλιο που έγινε είναι την Κάρι Μπράτσο ήταν υπερβολικό. Ήταν υπερβολικό, να ήθελε να προκαλέσει. Ναι, όπως και η Μαντόνα που είχε φορέσει, δεν ξέρω αν τα είδατε, που είχε φορέσει σταυρό να κρέμεται πίσω από τη μέση της, δηλαδή στο ύψος του ποπού. Μεγάλο. Ναι. Άιντε. Και το έκανε για να προκαλέσει και αυτό. Παιδιά, ναι. Δηλαδή, εντάξει. Ένα όριο. Δηλαδή, εντάξει. Δηλαδή, εντάξει. Υπέροχα. Νίκο, για πες. Τι λέω. Κάποιος με γλωσσόβαγε, ναι, για πες. Η φωτογραφία που είδαμε πριν να ξεκινήσει η Αλεξάνδρα κατά λάθος είναι το πρώτο θέμα μας, το Last Vegas. Όχι Las Vegas. Όχι Las Vegas, Las Vegas. Το πάρτι. Ναι, θα ξαναδείξουμε λίγο την εικόνα. Λίγο Τι θέλω, τη ζητάει. Μου αρέσει που παίρνει το χέρι μου στο πλάνο σου. Τελειώ. Φαίνεται Μ' αρέσει που τα χαρτιά μου λέει μες στο πλάνο. Του τραπέζι. Λοιπόν, η φωτογραφία αυτή αναφέρεται στην καινούργια ταινία του Michael Douglas, Morgan Freeman, Kevin Kline και Robert De Niro που γυρίζουν όπως το Hangover. Wannabe δηλαδή. Τι? Wannabe. Yes. Το Las Vegas που ένας από τους 4 που είναι συνταξιούχοι παντρεύεται. Ο συνταξιούχος. Λοιπόν, αυτό είναι πάρτι ή ταινία? Ταινία ρε. Α, είναι ταινία. Αυτή δεν είναι η LMFAO όπως λέγονται πίσω. Ας δείξουμε λίγο την επόμενη εικόνα. Αυτή δεν μαλώσανε. Ναι, και εγώ τους νομίζω ότι τα είχαν σπάσει. Ναι, αυτοί οι 4 που θα παίζουν την ταινία. Δεν το έχουμε. Κάνε λίγο full zoom, Γιώργο, να δω τι δούμε. Λοιπόν, τώρα αυτοί για να συγκριθούν με τους Hangover που αυτή τη στιγμή έχουν πιάσει παγκοσμίως. Αλλά παιδιά, εντάξει, παίζει ο αγαπημένος όμως, πώς τον λένε, με το καφέ. Μεγάλωσαν τα παιδιά, πες. Με το σακάκι, πώς λέγεται. Ο Ρόμπερτ Ντε Νίρο. Είναι λατρεμένος. Ο Ρόμπερτ Ντε Νίρο είναι από τους 3 πιο αγαπημένους μου ηθοποιούς. Και εμένα. Γιατί αυτοί οι 4 το παίζουν αντίθετα σαν νιάτα και είμαστε wow. Έχουν αλλάξει εποχές όμως, παιδιά. Δεν βλέπετε έτσι όπως ήταν παλιά. Έχουν μεγαλώσει οι άνθρωποι, έχουν άλλα μυαλά. Έχεις δίκιο. Δηλαδή τώρα αυτοί για να συγκριθούν με την ταινία το Hangover. Δεν είμαστε εδώ πέρα, κανένα πέσω σου φέρουμε και ένα απλό στα για να συγκριθούν με το Hangover, καταρχήν αυτοί οι ηθοποιοί αυτή τη στιγμή. Ένα τσαγάκι λίγο στον κύριο. Δεν τους φτάνει μια κουβερτούλα, ούτε στο 1% δεν σου φτάνει. Εντάξει, να σου πω λίγο κάτι, κοίτα, για μένα. Και μόνο που είναι Douglas και De Niro, πιστεύω η ταινία θα έχει επιτυχία. Οπότε είναι σίγουρα. Αυτό είναι διαχρονική αξία. Η επιτυχία εγγυάται ήδη. Αυτή η ταινία θα κυκλοφορήσει στο τέλος του χρόνου και επειδή το παίζουν αυτή στην ταινία αντίθετα νιάτα, θα συμβούν πολύ κωμικο-τραγικά γεγονότα σε bachelor, τζόγους, ιστορίες, γυναίκες, ποτά, κακό και θα δούμε πώς συνταξιούχοι πώς θα περάσουν στο Las Vegas. Έχεις προλάβει να δεις καθόλου κριτική, έχει βγει το τρέλερ αρχικά ή όχι? Δεν νομίζω να έχει βγει το τρέλερ, εγώ κάποιες εικόνες έκλειψα από το αποκλειστικό στην εκπομπή μας το βάλουμε. Μπράβο Νίκο. Νίκο, κομμωδία είναι αυτό. Αχ, τι ωραία, θα πάω να το δω. Σίγουρα, θα πάμε μόνο. Θα σταματήσουν και άλλες εκπομπές, θα μείνουμε και μόνοι μας. Άιντε, μόνο εμείς θα έχουμε τα αποκλειστικά εδώ πέρα. Αέρα πατέρα θα κάνουμε, για πες. Τι πράγματα. Το επόμενο βιντεάκι θα είναι τελείως καμία σχέση από κινηματογράφο. Εμείς θα συνεχίσουμε και, sorry κιόλας, αλλά μέχρι και τον Αύγουστο θα συνεχίσουμε. Εμείς εδώ μόνο μέχρι Αύγουστο, το πάμε τέτοιο. Θα το πάμε τώρα, θα πηγαίνουμε θάλασσα, θα έχουμε μια κάμερα, θα πηγαίνουμε πισίνες, θα έχουμε την κάμερα, καταλαβαίνεις. Τέλεια. Θα τα συνδυάσουμε όλα. Κλείστο λέει, το έδωσε, το πήγε βόλτα.